Young wolf on the wave, bitch. Όπα, άλλη. Τι γίνεται ρε μάγκες? Έλα ρε μάγκα. Όλα καλά. Καλησπέρα. Όλα καλά. Τζάμπα θα πας από εκεί, 4 καημένοι για κουζέι. Τι έγινε εδώ ρε μάγκες? Όλα γκούτσι ρε τσάκαλε. Όλα γκούτσι. Βεβαίως. Μέχρι που ήρθαμε εμείς. Σόπα ρε με απειλείς τώρα. Ναι τρελά. Έγινε. Για πού το βάλατε? Εγώ. Δεν πάτε πουθενά, κατέβα κάτω. Εγώ. Κάτω είμαι. Ποιον μιλάω, πούντος? Με μένα. Εδώ αριστερά, ναι. Αυτός εδώ. Βεβαίως, εδώ. Γιατί κόβεις βόλτες χωρίς να μου το πεις ρε? Γιατί τι είσαι εσύ για να σου πω εγώ τι θα κάνω? Το αφεντικό σου. Τα αρχίδια μου είσαι. Καλώς. Μου δίνεις 3 οπλάκια Και το καβλί μου. και φεύγεις. Αυτό είναι πολύ μικρό, δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Ωραία, θες να σου δώσω 2 αρχίδια και ένα καβλί? 3 είναι και αυτά. Ξέρεις να μετράς βλέπω. Πώς ακούγεται δυνατό? Πολύ δυνατό. Άραξε. Κάτσε να σου δώσω κάτι πιο δυνατό. Πάμε. 12-16. Πέθανα, γαμίστε τους. Τέτοια άλλος. Γαμίστε τους, πες τους θάμνους, γαμίστε τους όλους. Halbe Kiste, wenn wir shoppen. Prada Janta voller Haze. Hallo! Für the Race. Bravo! Γαμίστε τους κι αυτούς. Ich kenne das Urban Kundschaft, neue Πούτο κι άλλος! Πουτάνες! Γαμίστε τους ρε! Bin in Berlin, Sensel und jede Woche Teledin. Mehring am Facker, Wasser oder Lean. Müsste die Schrägen mir alle paar Monate fliege ich dir bei. Ich lass den Adama und auf 2. Γαμίστε τέτοια άλλος! Und Shababs, Botten. Grüne Augenbraune Locken. TNs, Rocken. Halbe Kiste, wenn wir shoppen.